καλό νέο. Το καλό νέο είναι ότι έχουμε μια υπόσχεση. Ένα θα. Ότι τον Οκτώβριο, με τη συζήτηση του προϋπολογισμού του 2014, η Βουλή των Ελλήνων θα συμπεριλάβει και την σύνταξη των βορειοϊπειρωτών. Θα το συζητήσει. Η υπόσχεση είναι ότι θα το συμπεριλάβει. Θα συζητήσει. Ναι, θα ψηφιστεί. Δηλαδή μέχρι στιγμής είναι θα. Η υπόσχεση θα το συμπεριλάβει. Θα το συμπεριλάβει θα το συζητήσει. Ναι. Αυτό λέω και εγώ. Όχι, θα το έχει στο πρόγραμμα για να το... Το μέγεθος θα συζητηθεί. Ναι. Θα δώσει 300, 200, 250, αυτό θα συζητηθεί. Εξαρτάται. Άμα θα αφήσει ότι θα δώσει. Αυτό μας είπαν. Εξαρτάται άμα το εγκρίνει η Ελληνική Βουλή. Βασίλη, η τελευταία συζήτηση ήταν ψες. Γιατί προετοιμάζεται τώρα ο Είμαι 67, πάει από 70, 2.000 έσπα και δεν παίρνονται. Δεν πρέπει να πάρει Που είναι σε μένα. Λοιπόν, εάν όλα πάνε καλά, επειδή σε χτες και σήμερα είναι η πιο κρίσιμη στιγμή για την κυβέρνηση, θα κατατεθεί, δεν είναι στο θα, είναι σίγουρο. Είχα συνομιλία εχθές με τον Αντώνη τον Πέτρα γιατί με ρωτάει κάθε βράδυ που πάνε οι εκλογές. Εάν όλα μου είπε πάνε καλά και σταθούμε στα πόδια, πιστεύω ότι αυτό που ξεκινήσαμε θα τελειώσει. Γιατί είναι ο άνθρωπος που ξεκίνησε όλη την προσπάθεια. Ας έχουμε λίγο υπομονή και πιστεύω θα το πετύχουμε. Μαζί όλοι. Λοιπόν, για να ολοκληρώσω εγώ, αυτό είναι και το τελευταίο ζήτημα. Για να γίνει η υπόσχεση πράξη, δηλαδή η προετοιμασία που γίνεται να έχει θετικό αποτέλεσμα και να ψηφιστεί στη Βουλή, εμείς δεν πρέπει να επαναπαυόμαστε στις δάφτες. Πρέπει να συνεχίσουμε να πιέζουμε. Και εδώ ένα παράδειγμα. Το έχω επαναλάβει, θα το πω όσες φορές μου δοθεί η ευκαιρία τώρα στις εκλογές και πάλι. Κάναμε 2 μεγάλες διαμαρτυρίες στην Αθήνα για τις συντάξεις. Η μία έξω από το Υπουργείο Απασχόλησης και η άλλη στο Σύνταγμα. Στην πρώτη συμμετείχαν 800 άτομα. Στη δεύτερη συμμετείχαν 1000 περίπου 200. Τη στιγμή που οι συντάξεις είναι άνω των 16.000. Και για το θέμα των συντάξεων είμαστε αδιάφοροι. Οι άλλοι θα ασχοληθούν ακόμη και για αυτό το ζήτημα που αφορά τον πατέρα μου ή τον παππού μου. Με αυτό θέλω να τονίσω ότι πρέπει να είμαστε δραστήριοι. Μόνον με αγώνα μπορούμε να κερδίσουμε. Κανένας δεν σου χαρίζει σε αυτή τη ζωή, τόσο μάλλον στην πολιτική, τίποτα. Θα το αποκτήσεις, θα το αποκτήσουμε με αγώνα. Και στον αγώνα αυτό που μετράει είναι η πολιτική ισχύς, η πολιτική δύναμη. Εμείς την έχουμε, ας μην την σπαταλήσουμε, να την αξιοποιήσουμε σωστά. Εγώ σας